Γεια σας παιδιά, Ροαμάτ εδώ. Άλλο ένα βίντεο στο νησί. Αυτή τη φορά θα δούμε το δεινόσαυρο διαβολοκέρατος. Κοιτάξτε πως είναι. Θα προσπαθήσω να επιβιώσω και με αυτόν το δεινόσαυρο. Προσπαθήσω να ανεβάσω όλο το βίντεο όσο επιβιώσω. Αν επιβιώσω. Ζούσε πριν 80 εκατομμύρια χρόνια περίπου. Είχε έφτανε σε ύψος τα 2 μέτρα και γύρω στα 5,5 μέτρα μήκος. Γενικά τώρα κοιτάξτε τον πώς είναι και του έχουν δώσει το όνομα του διαβολοκέρατος. Επειδή έχει δύο κερατάκια πάνω ας πούμε. Δηλαδή άμα σε απατήσεις ένα η κοπέλα σου θα σε λένε διαβολοκέρατο. Έχει δύο κερατάκια και το λένε διαβολοκέρατο. Εντάξει. Υπερβολές. Είναι ωραίος δεινόσαυρος, όμορφος. Κοιτάξτε μάτι που έχει. Γαλάζιο. Αυτές είναι οι κραυγές του. Και από επιθέσεις... Μέχρι στιγμής έχει μόνο αυτή εδώ. Γενικά γρήγορα τον βλέπω για το πώς είναι, σαν τον Bulbasaur. Το Bulbasaur μου θυμίζει από τα Pokémon. Λοιπόν, το πρώτο... Α, για να μυρίσουμε να δούμε, υπάρχει κανένα φυτό εδώ. Δεν βλέπω καν αυτό. Θέλω να βρούμε μια λίμνη να πάμε. Δεν θέλω να πάω σε τεράστια κεντρική λίμνη που θα έχει όλους τους δεινόσαυρους γιατί θα με κάνουν κοιμά. Δεν θα προλάβω να κάνω τίποτα. Θέλω να βρω μια μικρή λίμνη, ήρεμη, σκέτη, μόνη της, να έχει κανένα φυτό να φάω και να πιω νερό, ώστε να μπορέσω να μεγαλώσω. Μετά όταν μεγαλώσω ίσως να μεταναστεύσω σε μεγαλύτερη λίμνη. Το καλύτερο βέβαια είναι να βρω κανένα άλλο φυτοφάγο και να είμαι μαζί με αυτό. Να κάνουμε εκεί κοπάδι, παρέα. Να προστατεύει ο ένας τον άλλον. Γενικά από ό,τι βλέπω τρέχει και καλά για το πώς είναι. Και έχει και αρκετό στάμινα, δεν είναι... Μια χαρά είναι ο δεινόσαυρος. Αντέχει κιόλας από ό,τι βλέπω στο νερό και στο φαΐ. Σχετικά γεμίζει γρήγορα το στάμινα. Αυτό σημαίνει ότι και γεμίζει γρήγορα και κρατάει καλά, οπότε είναι καλός για ταξίδια. Μια χαρά. Για να ρίξουμε μια ματιά, άμα βρούμε κανένα φυτό που τρώγεται. Να τσιμπήσουμε τίποτα. Μα... Α, να. Μια χαρά. Θα φάμε εδώ κιόλας. Ωραία, φάγαμε το φυτάκι μας. Για να δω. Α, θέλει growth. Από 4 στο 6 για να γίνει στο επόμενο στάδιο. Πριν μπει το patch στο παιχνίδι, τα φυτά ήταν σε συγκεκριμένο σημείο και υπήρχαν, ας πούμε, αν χανόσουν το χάρτη κάπου ή αν πήγαινες κάπου, σε μερικά σημεία δεν είχε φυτά και πρέπει να κάνεις ολόκληρο ταξίδι. Ενώ τώρα σε αυτό το patch έχουν βάλει τα φυτά να εμφανίζονται παντού στο χάρτη και να μην είναι σε στάνταρ σημείο. Έτσι είναι καλύτερα για να βρίσκεις να τρως και είναι πιο έτσι αληθοφανές. Πάντως σε μένα μου φαίνεται γλυκούλης, έχει ωραία χρώματα. Δεν μου κάνει για διάβολο κέρατος, να τον λέμε διάβολο το δεινόσαυρο, αν είναι δυνατόν. Έχει δύο κερατάκια εκεί, 4 βασικά κερατάκια.
Εδώ, παιδιά, το βάζω στο γρήγορο το βίντεο γιατί ταξιδεύω μέχρι να βρω κάποια λίμνη. Άκουσα κραυγή ράπτορα. Άμα μας βρει πάει, θα μας φάει. Δεν θα μπορέσω να νικήσω το ράπτορα σαν μωράκι που είμαι σίγουρα. Και δεν έχω βρει ακόμα τη λίμνη. Αλλά πρέπει να είναι εδώ. Fuck. Αυτό ήταν η επιβίωση με τον διάβολο κέρατο. Δεν καταφέραμε καν να εξελιχθούμε. Δυστυχώς. Γενικά μου φαίνεται ok ο δεινόσαυρος, αλλά είναι δύσκολο να εξελιχθούμε σαν φυτοφάγη χωρίς παρέα μόνοι μας. Λοιπόν, παιδιά, κατάφερα να εξελιχθώ με το διαβολοκέρατο για να σας τον δείξω πως είναι εξελιγμένος. Κοιτάξτε πόσο έχουν μεγαλώσει τα κέρατά μας. Αρκετά ωραίος, εμένα μου αρέσει πολύ ο δεινόσαυρος. Κοιτάξτε και πως προχωράει. Πω. Τρέχει και τρίζει γη. Αυτές είναι και οι κραυγές του. Στο παιχνίδι έχει 3250 ζωή. 3250. Όταν κάθεται εξαπλωμένος, χιλάρι 350, που είναι πάρα πολύ καλό healing. Για να τον ανεβάσετε full adult χρειάζεται 3 ώρες. Έχει και bleed damage, επί 25 bleed damage, πολύ καλό bleed. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε κάντε like, κάντε εγγραφή και στο κανάλι για να δείτε και άλλα μου βίντεο. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα ανεβάσω.